Καλώς ορίσατε στο τέταρτο επεισόδιο εδώ στο Fashion Talk. Τι να μην συζητήσουμε, θηροπορεινές στάσεις. Όμως, με τη ματιά τη δική μας. Ακριβώς. Προτείνουμε εμείς, σε Πάντα φίλες με μας. τη ματιά τη δική μας. Παυλίνα μου, ξανά εδώ πέρα. Ξανά. Το μαλάκι είναι αλλαγμένο από τις προηγούμενες φορές. Ναι. Πώς είσαι? Καλά εσύ. Είσαι έτοιμη να σου πω, να σου προτείνω πώς θα Να μου κυκλοφοράς πεις τα αυτό? πάντα. Πρώτα πάντα. να σου πω ότι μου αρέσουν πάρα πολύ τα κοσμήματά σου. Και το δικό σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Φορούμε, θα το πεις ή Ναι, να ναι, το πω ναι. εγώ? Θα πούμε, το έχουμε ξαναπεί ενώ τα έχουν δει και στα opinion, στα poster μας πάμε. Αλλά αυτά είναι handmade by Raw Works. Θα βάλεις σχετικό βιντεάκι στα social media Εννοείται, μας. εννοείται. Πάμε να ξεκινήσουμε. Είσαι έτοιμη? Ναι, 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 εννοείται. Πάμε για την πρώτη εμφάνιση. Το αγαπώ, είναι το στυλ με 100%. Ναι. 100%. Τι μου αρέσει σε αυτόν, το oversize σακάκι του κουστούμιου, αλλά το έφερε σε πιο καθημερινό στυλ και look, πιο αθλητικό. Αλλά έβαλε και μια τσέντα λίγο πιο καλή. Εν τούτον που θα σου έλεγα τώρα, ενώ το που πάνω, ενώ το σακάκι σαν πότσι να πάει για δουλειά έτσι, Ναι. αλλά το που κάτω το outfit, εν τέλεια Jean. πάω για βόλτα, Ναι. πάω για καφέ, πάω για ψώνια που αρέσκει μου. Εν ξέρω αν μου αρέσκει και πολλά τα ήταν και πέρσι και φέτος. Τούτη διαχρονικό κάλτσα στυλ. Τη φοράω και εγώ που σήμερα. φαίνεται. Ναι, ξέρω το. Να Ναι, σου αλλά πω. εσύ φορείς το σε γυμνό πόδι. Τι φορείς το πάνω από κολάν. Ναι, γιατί είναι πιο φθινοπορεινό προς Νοέμβρη αυτό Ναι. το look, είναι πιο κρύο. Ναι, ναι, ναι. Μ' αρέσει γιατί έβαλε και την αντίθεση. Είναι το μαύρο, άσπρο και το παπούτσι. Παίξανε λίγο χρωματικά αντίθεση. Το φούτερ αγαπώ εγώ τα φούτερ με τα καλά τα σακάκια από πάνω και θα ήθελα η Συμφωνώ. κουκούλα, αν είχε και η κουκούλα να ήταν έξω από το σακάκι. Το καπέλο ίσως να μην το έβαζα εγώ, αλλά Κοίτα, με θεωρώ, χαλά. όχι, εμένα με χαλά γιατί ταιριάζει και όλα και με τα παπούτσια. Ναι, είναι ωραίο που παίξε γκρίζο, αποχρώσεις γκρίζο, μαύρο, άσπρο. Που το θεωρώ top. Είναι ωραίο, είναι ωραίο. Αρέσει μου και η τσέντα. Μπορείς να γίνει και με τις αποχρώσεις του καφέ και του μπέζ. Μπες θα το έβλεπα καφέ ή αλήθεια. Καφέ κολάν σκούρων. Ναι. Εντάξει, θα έβαζε ένα φούτερ νιούτ. Ένα σακάκι πάλι με ίσως και καρό σε αποχρώσεις καφέ. Θα το Οκ. άκουγα. Και κλάτσα νιούτ. Οκ, nice. Εμένα αρέσει και μου το outfit που επέλεξες. Εγώ θα το φορούσα 100%. Να πούμε ότι τα outfit που διαλέγουμε είναι, Ναι. είναι από το ίντερνετ, οπότε δεν είμαστε εμείς ή κάποια που ξέρουμε. Σίγουρα δεν είμαστε εμείς, δεν είμαστε κάτι. Σίγουρα. Πάμε στο επόμενο σιγά σιγά. Οκ. Μα για Μιχαέλα. Δεν ξέρω. Το κορίτσι με στο λιβάδι. Ακριβώς, κάτι έτσι μου θυμίζει. Οκ, να σου πω γιατί το επέλεξα. Αρχικά Ναι. αρέσει και μου είναι η κοντή φούστα. Μαθητική. Ναι, που μπορείς να τη φορέσεις και καλοκαίρι και χειμώνα, αλλά και είναι η ωραία φούστα. Η μίνι σούπερ. Ναι, ναι, ναι. Από πάνω το πουλοβεράκι μου αρέσει full, 100% Ναι. το χρώμα. Τι είναι που λίγο με πειράζει η αλήθεια να λέγεται χρωματικά και αρέσει μου πάρα πολύ έτσι όπως τη βλέπω την εικόνα. Τι είναι που δεν μου αρέσει είναι που είναι τρία διαφορετικά γκρίζα. Εμένα Διαφορετικό μου αρέσει. γκρίζο του παλτού, διαφορετικό γκρίζο της μπλούζας και της φούστας. Μου αρέσει, αλλά θα έκανα μια άλλη σακρίνια. Στο κλατσό Ναι. θα το έβαζα άλλο χρώμα, πιο έντονο. Τι χρώμα δηλαδή θα βάζεις? Σκούρο, πιο σκούρο ή πιο σκούρο μαύρο. Ή σκούρο καφέ? Ναι, έτσι το νομίζω κάτι βυσσινή. Ναι. Έτσι θα το ακούω. Ή θα ήθελα και την μπότα να ήταν πιο ψηλή από το γόνατο. Οκ. Πιο πάνω. Η μπότα, Η μπότα προτιμάω βιλάκια με αυτόν τον look. όντως. Ναι. Ίσως επειδή λίγο πιο κρύο, γι' αυτό να το Α, επέλεξε. γι' Επειδή, αυτό. επειδή βλέπεις ότι φορεί φούστα και πολλά μίνι, ίσως το επέλεξαν για να μην κρυώνεις. Ίσως το παστό σου αρέσει που είναι έτσι το σεκί. Δεν με πειράζει να σου πω Α, την εγώ να το αλήθεια. θέλω το πιο μακρύ. Το παστό. Δεν με πειράζει. Απλά εκείνο που λίγο με ξυνίζει εμένα, πας το αρέσκει μου full το Το διοική εικόνα και outfit, ξέρω εγώ αρέσκει μου ναι. full. Και είναι ο λόγος που με ξυνίζει είναι που είναι τρία διαφορετικά γκρίζα. Μ' αρέσει και μου που είναι γκρίζα έτσι, είναι αποχρώσεις γκρίζο. Αυτόν. Η τσακπινιά του κόκκινου. Αδιάφορη, δεν τη θέλω καν, ενώ σου πας στα μαγιά της. Έχεις σε τσέντα. Α, οκ. Όχι, ήταν να το παίξω ρε, για αποχρώσεις το ίδιας παλέτας. Όντως. Ναι. Οκ, nice. Πάμε στο επόμενο. Ουάου! Στο γραφείο, Μμμ.
Μ' αρέσουν πάρα πολλά τα κοστούμια φουστάν και σακάκι από πάνω και βάζουν ένα απλό t-shirt, παιδιά. Είναι τόσο απλό, ή και εδώ μην έχουμε γιατί είναι πιο κρυό, μπορούμε να βάλουμε έναν τρικό μέσα. Συμφωνώ. Ή έναν πλεχτό, κάτι. Αρέσκει μου πάρα πολλά και αρέσκει μου τη σαχπινιά που η κάλτσα είναι πιο ψηλή από την πότα. Και φορεί και κλάτσο. Ναι. Δηλαδή, ναι. Αλλά και είναι το σεξι το κάλτσο που εντωμεταξύ αν αλλάξεις την μπλούζα σου, αν τα φκένεις έξω για ποτό. Έτσι, και το παπούτσι. Να το ήθελα Κοίτα με καλά το παπούτσι. Ποτάκι. Ενώ είσαι στη δουλειά σου, λαλού σου, πάμε να βγούμε για ποτό. Αλλάζεις μια μπλούζα, μπορείς και παπούτσια, θέλεις και πάει. Θα το φορούσες στο γραφείο για χειμώνα. Για φθινόπωρο, αν είναι χειμώνα. Φθινόπωρο, ναι. Ναι, γιατί φθινόπωρο τάσεις που βλέπουμε. Πάμε, επιλογή της Μιχαέλας. Έχεις, δεν ξέρω, κάνει με τις φούστες εσύ το φθινόπωρο. Τι συμβαίνει. Είναι πάνω στην προηγούμενη σου φωτογραφία κάπως. Ναι. Ενώ βλέπουμε μπότα, κάλτσα, όπως το προηγούμενο. Δαμέ αν δεις, φορεί η κοπέλα μια άσπρη μπλούζα, που ίσως λίγα να είναι κοντομανική, από πάνω ένα ζακετάκι και μετά το σακάκι. Που είναι oversize το σακάκι. Ναι. Και πρέπει να είναι oversize. Ναι. Για να έρθει να κλείσει τι φορείς που μέσα. Μπράβο. Γενικότερα είναι ωραίο να το κάνουμε, να φορούμε το φθινόπωρο. Μια φανέλα, μετά να φορούμε ένα άλλο πράγμα που πάνω, πλεχτό κάτι, και μετά έναν oversize σακάκι. Ρε παιδιά, μπορεί παράδειγμα να έχεις βγει και να μην έχεις δικό σου σακάκι. Πάρε του φίλου σου το σακάκι που είναι έτσι κι αλλιώς μεγάλο και φορείς το. Ναι. Πάλι παίξες μου σε έτσι νιούτ. Ναι, καφέ, νιούτ, αποχρώσεις. Ναι. Νιούτ όχι τόσο από ό,τι βλέπω τώρα, το σακάκι είναι μαύρο. Ναι, είναι μαύρο. Ναι. Και η τσέντα μαύρη. Οκ. Ναι, είναι ωραίο, είναι πρωινό look σίγουρα. Καλά, εννοείται. Αμέ. Επόμενο, δική σου επιλογή. Δική μου επιλογή, παιδιά. Ξέρεις ότι για το σακάκι που ήθελα να μιλήσω. Όντως. Ναι. Αγαπώ αυτά τα πομπέ σακάκια, τα leather, που βάζεις ένα ζιβάνκο, ένα παντελόνι jean καμπάνα και αυτόν το leather στα shoes. Τα μποτάκια. Είναι πάρα πολύ εύκολο και πιστεύω ότι όλες οι κοπέλες έχουμε τούτον το outfit μέσα στην καρταρόπα μας. Δηλαδή έναν jean, μια μαύρη μπλούζα, πουλοβεράκι. Ζιβάνκον όμως θέλω, Ναι. να καλύφει το λαιμό. Γόβες, τακούνια, αλλά τι είναι το ωραίο, που είναι ποτάκι, που είναι πολύ ωραίο. Και leather να μην ήταν κανονικό ποτάκι ψηλό στην παλαιθαμάτα. Θέλει ψηλό όμως αυτό το Καστόρενο παντελόνι. θα το έβλεπες ή όχι. Εξαρτάται τι καστόρι. Τι ποιότητα του παπούτσου. Ίσως αρέσει το leather επειδή ταιριάζει και με το σακάκι. Δεν ξέρω, κάνουμε πιο αλήθεια, πιο φινέτσα. Ναι, εντάξει. Σίγουρα αυτά τα παντελόνια θέλουν να είναι ψηλά τα παπούτσια. Ναι. Δεν πάει με flat σίγουρα, γιατί να σε κοντένει. Και η αλήθεια να λέγεται, εγώ στο μακιγιάζ θα ήταν κάτι πολύ απλό, απλά θα έδινα έντονο χρώμα Στα χείλη. κόκκινο Και πάει πιστεύω. ponytail, κάτι με Ναι, ψηλά ναι, τα ναι, μαλλιά, ναι, ναι. κρίκους. Ή επίσης και μια ζώνη έντονη να ήταν μαύρη, αλλά τις χοντρές, όχι τις λεπτές. Εγώ θα το βλέπα και σε χρυσό. Και σε χρυσό. Ναι. Δηλαδή μια ζώνη χρυσή, κοσμήματα χρυσά. Να σου πω, θα ήθελα να κρατήσω το leather στοιχείο, άρα θα έβαζα κάτι leather στο στη μέση, στη ζώνη. Οκ. Άρα θα το πιένε σούλο leather εσύ. Ναι, ναι. Θα το φορούσα full. Είναι full στο στυλ μου. Οκ. Ναι. Next. Φούστα. Φούστα. Τι άλλο. Μετρικών έξω όμως αυτή τη στιγμή. Μετρικών έξω, ναι. Να σας πω, εγώ δεν είμαι φαν του πλέχτου. Όντως. Ναι. Να σου πω την αλήθεια, ούτε εγώ ήμουνα μέχρι πέρσι. Μέχρι πέρσι, τι Που αποφάσισα να πάρω τρικό. Οκ. Δεχτώ. Το έβλεπα παντού, δηλαδή σε Instagram, σε TikTok. Το έβλεπα σε πολλούς διάσημους. Και λέω εγώ, γιατί να μην δοκιμάσω να πάρω. Εγώ προτιμώ τα κορμάκια που είναι με ζιβάνκο στο λαιμό. Είτε τα πιο που έχουν λαιμό, τούτα τα μπλεχτά, δεν ξέρω, λέω με δυσκολεύω. Ξέρεις τι μ' αρέσει και το πράγμα. Είσαι Οκτώβρη-Νοέμβριο. Ναι. Εντύνω που αρχίζει και κρυαδίζει, οπότε δεν ξέρεις ακόμα σίγουρα αν θέλεις το σακάκι. Ναι, σωστό. Οπότε φορείς το πλεκτό σου από πάνω Ναι. και χρειάζεται να πάρεις σακάκι. Να σου πω τι θα έβλεπα εδώ. Θα έβαζα πιο μακρύ μπλεχτό. Κάτω από τη φούστα.
Ναι, τη φούστα θα την έβαζα φούστα, αλλά με σατέ μακριά. Σατέρ μακριά. Ναι, φούστα, αρβιλάκια. Οκ. Και το μπλεχτό να ήταν κάτω από τη μέση. Οκ. Άρα η φούστα να πηγαίνει μια εικόνα, να έχει μια ροή. Ωραίο. Να μην έχει κοψίματα. Άρα θα βάζα μια ζώνη λεπτή στη μέση πάνω ψηλά εδώ περίπου. Έτσι θα το φαντάζομαι, το πλεχτό. Οκ. Το ακούω. Το ακούω. Τώρα στο επόμενο. Φούστα. Φούστα, αλλά τι, έχει κάνει λίγο καμβόικο στυλ. Με τις μπότες. Οι μπότες κάνουν μου καουμπόικες. Η φούστα που είναι λίγο ούτε καμβόικη, αλλά ούτε και καλή. Κοίτα τη φούστα, εν τούτη η φούστα που μπορεί να τη φορείς ολόχρονα και κάποιες φούστες που μπορεί να φορείς ολόχρονα, δηλαδή και καλοκαίρι και χειμώνα. Θεωρώ ότι είναι σε τούτο. Ναι, αλλά το και όταν που το βάλε με ένα φουτεράκι. Εγώ θα έβαζα και πουκαμίσο να φαίνεται ο γιακάς του πουκαμίσου. Τώρα που λέμε για γιακά καμίσου, υπάρχουν στις πλατφόρμες εκείνες που αναγγέλουμε online. Ναι, ναι. Κάτι που είναι σαν ψεύτικα, που απλά είναι μόνο Το πάνω μέρος, ο το γιακάς. πάνω μέρος, το γιακά. Ναι, θα ήταν πιο ωραίο, θα δίνει ένα άλλο στυλ. Θεωρώ θα του ταιριάζει. Κοίτα, να σου πω την αλήθεια, αυτό τι μου κάνει. Μου κάνει ότι βγήκες το βράδυ σε κλαμπ, Εξενύχτησες. εξενύχτησες, πρέπει να πάει την επόμενη μέρα πανεπιστήμιο. Η δουλειά. Ναι. Δουλειά λίγο κοντή νομίζω. Όχι, δουλειά, πανεπιστήμιο. Οπότε μπορεί να κοιμηθεί και σε κάπου αλλού, σπίτι σε κάποια φίλη σου, σε κάποιο φίλου Ναι. σου, στο φίλο σου τέλος πάντων. Οπότε φορείς το παντελόνι, φορείς ένα φουτεράκι και πάει απευθείας Και σε πήγα ένα μάθημα. Σάββατο πρωί για καφέ, για μπραντς. Το βλέπω, το βλέπω. Απλά δεν πηγαίνεις με αυτόν το outfit δουλειά, σίγουρα. Ναι, σίγουρα, όχι. Το βλέπω ή για καφέ, ή για πανεπιστήμιο, ή για βόλτα στα μαγαζιά. Next. Φούστα. Έβαλες μου παντελονί. Ρωτώ εγώ. Ωραία. Πάμε. Αν δεν φορούμε φούστες, εγώ είμαι με τις φούστας πολλά. Μπορείς να το ξεγελάσεις με εκείνο που είναι παντελόνι και Ναι. φούστα από πάνω. Οπότε Ναι. ναι, με μπορεί να μας αρέσει η φούστα, αλλά είναι παντελόνι και κρύφκεις το και φαίνεται. Ναι. Πάμε. Ωραία. Πολύ διαφορετικό. Ναι. Είναι πιο έντονα τα χρώματα εδώ πέρα. Έχουμε τον γαλάζιο και τον γκρίζο. Είναι ξεκάθαρα για δουλειά του το. Εγώ ήταν να βάλω το γυλαίκο από πάνω. Γκρίζο. Ανοιχτό. Τζίνα που είναι ανοιχτά, που είναι... Δεν κοντομάνικα. Οκ, Ήταν ανοιχτό ναι, ναι, το. ναι. Και να φαίνεται μέσα από κάμισο. Και θα βάζα και έναν μπαστό πιο μακρύ. Πολλά πιο Α, μακρύ. και παλτό. Έντονο. Ναι. Φθινόπωρο, έτσι. Να βρούμε αρκετά πραγματάκια. Ναι, γιατί γι' αυτό μου κάνει και λίγο... Δεν ξέρω. Κάτι λείπει μου, πάντως. Τι λείπει. Το παλτό μου το πάνω που υπάρχει. Ήθελα παραπάνω πράγματα για φθινόπωρο. Οκ. Ωραίο όμως, εμένα αρέσκει μου, δηλαδή Με μπότα θα τα βάζω εσύ με μπαλαρίνες. δεν με πειράζει. Εντάξει. Δεν με πειράζει εννοώ. Ενώ θα το έβλεπα ακόμα και με αθλητικό παπούτσι. Αθλητικό. Κάμε πολλά επίσημο. Όπως φορώ εγώ. Οκ. Θα το έβλεπα και με τζίνο, να σου πω την αλήθεια. Γιατί η φούστα παραπέμπει σε στυλ σχολική. Ναι. Εσύ σε παραπέμπει η φούστα πάω έξω για ποτό. Οκ. Πάμε, next. Φούστα. Η σατέ φούστα. Με το φούτερ. Μου αρέσει. Ναι. Δεν μου αρέσουν τα παπούτσια. Γιατί. Το κάνει ένα βήμα πιο κάτω. Ησυχάζει την εικόνα. Τι παπούτσι θα Αρέσει. έβαζε. Τι θα παπούτσια θα έβαζα. Ίσως να ήταν πιο μακριά η φούστα, να την έβαζες πιο μακριά. Ίσως ναι, για να μην φαίνεται κιόλας εκείνο το γυμνό το πόδι. Οκ. Ίσως να βάζεις κλατσό μέσα. Ναι. Έτσι ένα χρώμα πιο Έντονο, ρε ιδιαίτερο. φίλε. Ναι. Αρέσκει μου και το φουτέρ και ίσα η φούστα. Θα σου πω, πρέπει να βάλεις ένα φούτερ που είναι έντονο πάνω. Και σε σχέδιο και σε λόκο. Δεν θέλει ένα φούτερ απλώς μαυρόν ή γκρίζον ή Σαν εδώ πέρα χρώμα. που έχουμε τα κίτρινα γράμματα, θα έβαζες και με σχέδια. Ναι, Όντως. ναι. Και θα έβαζα και έναν jean jacket που πάνε oversize. Πάλι να σε σχήματα πάνω. Το ακούω με τα σχήματα, το ακούω τον jean jacket. Είναι ζωγραφισμένο.
Ή ένα σκέτον την jacket. Ναι. Το ακούω. Απλά εμένα με χαλούν πάρα πολύ τα Τι παπούτσια. τσάντα θα έβαζες σε αυτόν το outfit? Όπως την πρώτη την επιλογή της τσάντας που είχε διαλέξει την πρώτη εικόνα. Ναι, μπορώ από μάρκα. Ναι, Ναι, την καταλάβαμε όλοι. Ή τσαντάκι. Και τσαντάκια θα έβλεπα. Ναι. Και είναι το μικρό που χωρεί δύο-τρία πραγματούθια. Ναι, κάπως έτσι έτσι. στυλ. Θα έβαζα και μπανάνα, τσέντα μπανάνα. Τα ακούω. Ναι. Απλό. Ωραίο. Ωραίο απλά. Σε χαλάει το κάτω. που Ναι, φαίνεται πάρα το πόδι πολύ, με την ναι. γλώσσα. Ναι, θα βάζεις κλατσό. Θεωρώ ότι είναι δύο διαφορετικές εικόνες. Οκ. Next. Next. Πάμε να δούμε. Πάμε. Βλέπω jean εγώ. Ωραία. Πολύ διαφορετικό με τα προηγούμενα που διάλεξα. Ναι. Οκ. Ο λόγος που το διάλεξα τούτο δεν είναι Νοέμβρης, είναι Οκτώβρης, μέσα του Οκτώβρη. Ναι. Το παπούτσι εκείνον το safe, το οποίο... Το αρβιλάκι. Μπράβο, που ξέρεις τώρα που εφορούμε τα ανοιχτά τα σανδελάκια μας. Φορέας ένα jean φορεμά, ή αν θέλετε μπορεί να είναι τα καουμπόικα. Φορεί και το πουκάμισο σου, αλλά είναι το πουκάμισο των μπαλούν, είναι το πουκάμισο. Ναι, ναι, που δίνει όγκον στα Μπράβο. μανίκες, στο χέρι. Που μου αρέσει αυτό. Ναι, φοράς και το καλτσό σου, η συγκεκριμένη κοπέλα δεν το φοράει, μπορείς να φορέσεις και το καλτσό σου και είσαι... Και ακόμα και με φορές κλάτσο σε αυτήν την εικόνα μου φαίνεται αρμονική. Εμένα αρέσκει μου. Σου λείπει εδώ πέρα το σακάκι, κάτι? Όχι, Σου λείπει. δεν μου λείπει. Παιδί, θέλω να φανεί το πουκάμισο. Μπράβο. Σου αρέσει όμως τον μπαλούν το πουκαμισό? Εγώ θα το φορούσα, έχει προσπάσει πάρα πολλά. Εγώ ως Παυλίνα δεν θα το φορούσα, αλλά αρέσει και η εικόνα τούτη. Να τη δω, ας πούμε, σε μια κοπέλα έξω. Okay. Αγαπώ τα τζιν. Εμβολικά, με ένα t-shirt, φορείς και από πάνω το σακάκι του κουστούμιου, που όλοι έχουμε και πρέπει να έχουμε, και τελειώσες. Και έπαιξες μαύρον άσπρον, τον τζιν τα ξενοδέτερα, και βάλεις και έναν ωραίο καφέ, και είναι μια τέλεια εικόνα, εγώ θεωρώ, για αυτήν Σεπτέμβρη. Δηλαδή μπορείς να φορέσεις την κοντομανική σου και από πάνω έναν μπαρτό. Ωραία. Να σου πω, μου αρέσει πάρα πολύ τον τζιν, και τον τζιν το μεγάλο που μπορεί να με μας κάνει. Ναι, ναι, το oversize. Μπράβο. Θα πάρετε μια γραβάτα και θα τη δύσεις. Θα τη βάλεις σαν... Σε αυτήν την εικόνα. Σε αυτήν την εικόνα, που δεν φαίνεται κιόλας. Μια γραβάτα μπλε όπως την προηγούμενη κοπέλα Ναι. που είχα βάλει, δείξει εγώ, τέτοιο χρώμα γραβάτας. Θα το βάλεις σαν ζώνη. Με την μπλούζα έτσι, και είναι σε σχέδια από τσίποδα. Αν τούτη είναι πιο μακριά. Άρα εσύ θέλεις πιο κόντιφ. Όχι, δεν με πειράζει. Ναι. Τι είναι που μπορεί, αν φανεί η ζώνη, να γίνει η ζώνη. Αρέσκει μου πάρα πολύ το σακάκι που είναι που στο κλασικό που έχουμε. Το σατέν, σου αρέσει το σατέν, συγγνώμη λέω, το καστόρι. Η αλήθεια να λέγεται δεν είμαι φαν. Γιατί? Να σου πω το λόγο. Γιατί το καστόρι όταν βγεις έξω, πες, και βρέχει Ναι. και πάει πάνω στα παπούτσια σου, πάνω στη Μένει τσέντα σου, σημαδάκι. μένει σημαδάκια και δεν καθαρίζει καθόλου. Θα το Οπότε φορήσεις θέλει μια μέρα προσοχή που πάρα δεν θα πολύ. βρέχει. Ναι. Το ότι το τζιν είναι έξω από την πότα. Αυτό μου αρέσει πολύ. Για να φανεί το παπούτσι. Σου αρέσει όμως που είναι εκείνο το ατιμελίτο. Από Ναι. κάτω. Ναι. Οκ. Μ' αρέσει πολύ. Next, πάλε φούστα. Μα τι θα την κάνω εγώ. Έλα. Θέλω να σε δούμε σε έναν outfit. Οκ. Υπόσχεσαι. Ναι, ναι, ναι. Τι θα έχεις να πεις? Τι θα έχω να πω. Μου αρέσει. Α, Ναι, με χαλά να το βλέπω σε άλλη. οκ. Αν ήταν πιο μακριά η φούστα, θα την εφορούσα το πρωινό σε γραφείο. Ναι. Αλλά είναι ωραία, αρέσει και με μπότα. Η ζώνη που εντζίνω... Too much, νομίζω, αλλά με χαλάσε την εικόνα. Ξέρεις, καλά γιατί δεν φαίνεται και πολλά. Ναι, ναι, δηλαδή πρέπει να δω πολλά. Δεν είναι ότι πέφτει ο μάτι μου πάνω στη Όχι, ζώνη. και θεωρώ ότι είναι επειδή η κοπέλα ανέβασε την τζούλα στην μπλούζα για να φανεί η ζώνη. Αν ήταν κάτω την μπλούζα, δεν θα φαίνεται η ζώνη. Το μπλε του έβαλε το μέσα από τη μια μεριά που είναι ωραίο. Ναι. Κάτι είναι πιο πολύ στυλ αυτόν. Εντάξει, έναν απλό. Το πουλοβεράκι που είναι πιο oversize, σου αρέσει? Ναι, μου αρέσει. Okay. Η μπότα? Θα την έβαζα και με τζιν αυτή την μπότα. Στενό. Ναι. Θα άλλαζες το χρώμα της μπότας? Να σου πω, θα την έβαζα leather, θα την ήθελα μαύρη. Εγώ θα την έβαζα και καφέ σκούρα. Σε leather.
Και στο καστόρι θα το έβλεπα. Καστόρι προτιμώ να είναι πιο nude. Αλλά σε leather θα την έβαζα μαύρη. Οκ. Next. Αγαπώ κουστούμι κλασικών. Είναι η... Ό,τι πιο chic. Ωραία, θα σου πω τώρα τι μου θυμίζει το πράγμα. Τι είναι τη στρίγκλα που έχει στη δουλειά σου, Ναι. που νομίζει ότι είναι η Μαστόρισα. η μαστόρισα και έρχεται έτσι. Αγαπώ, εγώ είμαι φαν του κοστούμιου. Όχι, είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι Πολύ πάρα πολύ ωραίο. σικάρτο. Ναι. Το χρώμα πεθαίνω, το θέλω αυτόν το καφέ, το σκούρο. Και θα το έβαζα με τη βόβαν ακριβώς όπως τη φορεί τη μητερή, την πιο χαμηλή, δεν είναι αρκετά ψηλή. Αγαπώ, αγαπώ, αγαπώ. Θα το φορήσω κι εγώ στη δουλειά μου σίγουρα. Ξέρεις τι χρώμα Ναι. θα το έβλεπα, το χρώμα που έχει στην θήκη του κινητού σου. Αυτό. Ναι, είναι Σε ωραίο. πισινή. Θα το έβλεπα αυτόν Θα τότε. το εγώ. Και δεν τα σκουλαρίκια είναι χρυσά, έτσι διακριτικά, η κρικάκια είναι so chic. Η τσέντα, Αρέσκει. όντως. Αρέσκει μου που παρόλο θα την ήθελα και στο ίδιο χρώμα με το κουστούμι, Εγώ θα ήθελα λίγο πιο μεγάλη τσέντα. Θεωρώ ότι χάνεται. στο ίδιο είναι η φιν της Σάντας. Το ίδιο χρώμα. Όχι, παιδί βλέπω ότι εμπλεχτεί κάπως. Ναι, είναι κάπως μπλεχτή. Να σου πω την αλήθεια, με πειράζει. Απλά να την ήθελα λίγο πιο μεγάλη. Οκ. Θα την έβλεπα και με μία τότε, αλλά τη μικρή. Ναι, Τέτοιο στυλ. ναι, ναι. Leather. Ναι, leather. Οκ. Leather. Next. Home. Δεν είναι φουστά, είναι φόρεμα. Με φόρεμα. Αγαπώ το παλτό, full. Λατρεύω. Full. Είναι εκείνο για τις κατασκοπίες. Πάμε κατασκοπία, βάλουμε το παλτό. Κούλα, ξέρω εγώ. Δεν μου αρέσει το χρώμα του φορέματος. Να σου πω ότι με χαλάδαμε. Πες μου. Ακόμα και αν είναι εγώ που το διάλεξα η ζώνη. Αγαπώ. Θα διάλεγα τη ζώνη. Τη καουμπόικη. Τη καουμπόικη. Τι είναι τη ζώνη, θα διάλεγα. Που μπορεί να έχει και εκείνα τα Ναι, αλλά στρασάκια έχει πάνω. άλλο στοιχείο καουμπόικο μέσα το outfit. Άρα αρέσκει μου που είναι έτσι φαρδιά, γιατί και όπως είναι και η μπότα κάτω φαρδιά, αν τη δεις, είναι κολλητή πάνω στο πόδι, αρέσκει μου. Ναι, Αρέσκει μου που μείνει το φόρεμα, γιατί αν βάλεις φαρδιά θέλεις κάτι μείνει μέσα. ναι. Σίγουρα. Μα νομίζω εύκολο να βάλει και κάτι άλλο. Δηλαδή, δεν μπορεί να βάλει. Τι να βάλω μακρύ, φόρεμα δεν ταιριάζει. Μόνο μίνι πάει, είδαμε. Ναι. Ούτε καν ούτε στο γόνατο να συνεχίζει η μπότα. Θέλεις κάτι μίνι για να φανεί τούτη η μπότα που είναι ιδιαίτερη και θήκη. Είναι πιο βραδινό όμως το look. Ναι, είναι πιο βραδινό. Για ένα φαγητάκι. Το χρώμα είπες ότι δεν σου αρέσει του φορέματος, σωστά. Ναι, Τι θα διάλεγες. μπλε, Μπλε. σκούρο. Μπλε με καφέ. Ναι. Έσβησε την Μιχαέλα. Θα το κάνει έβλεπα εικόνα. με τζιν. Με τζιν. Ναι. Όχι, με μπλε. Μπλε σκούρο. Οκ. Ναι, Κάνει την αντίθεση κάνει όμως. την αντίθεση. Το ωραίο είναι το μπλε το σκούρο, είναι το Ναι, φτηνιάρικο. ναι, το κατάλαβα, το κατάλαβα. Ναι, αυτό. Παυλίνα. Να σου πω γιατί διάλεξα αυτό το παντελόνι, το υφού είπαμε εγώ με το κουστούμιου, πάρα πολύ. Θα ήθελα όμως, εγώ το έβαλα για τη φανέλα. Θα ήθελα να βάλει μανίκι, άλλο χρώμα μιας λεπτής φανέλας άσπρης ή μαύρης και να βάλεις που πάνω τούτον το αμάνικο, το ζιβάγκο. Το έκανες εικόνα. Ναι, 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 ναι. Για να φάνει οι βάτες που έχει. Σωστό. Και επειδή φθινόπωρο πρέπει να βάλεις κάτι με το κοντομάτι και δεν μπορείς να φύγεις. Ναι, εμένα το βλέπω και έτσι όπως είναι η εικόνα, το βλέπω όμως και όπως το θέλεις εσύ. Ενώ Ναι, με μανίκι, μέσα άλλη μανίκι φανέλα. μέσα. Τι είναι που με χαλά πάρα πολλά είναι το Πες. παντελόνι. Γιατί Όχι το χρώμα του παντελονιού, το ύφος, το ύφος. φαρδίν. Όχι, με χαλάει εκείνο που είναι ατιμέλητο, δηλαδή λίγο ζαβόν, αλλά είναι ζαβόν. Λίγο Μα τι είναι το ωραίο. μπαλούν, αλλά είναι μπαλούν. Ναι, και έβαλε και αντιστοίχη τσάντα. Η τσέντα με χαλά, βλέπω Θα ότι ήθελα και ακούω πιο ότι. μεγάλη τσάντα. Εντάξει, θα μπορούσε. Είναι μπάτενο, είναι χάλια. Γενικότερα παίζει με όγκους αν δεις την εικόνα. Και πάνω όγκων και κάτω. Παίζει και με τη όγκους. τσάντα. Το βλέπω το χρυσό στοιχείο που έχει στο σκουλαρίκι. Θα έβαζα όμως και έναν χοντρό βραχιόλι χρυσό. Ρολόι. Ή ρολόι, μπράβο, χρυσό. Ναι. Θα το έβλεπα. Το βλέπω με αυτά τα παπούτσια που
δεν είναι και πολλά γοητευτικά, δεν είναι λάθος το outfit, αλλά στην εικόνα μας ταιριάζουν τα Ξέρεις νύχτερα. και το θέμα είναι ότι δεν πας σε όλες τις κοπέλες τα μούτρα τα παπούτσια. Ναι, συμφωνώ. Δηλαδή έχει κοπέλα η οποία δεν της πηγαίνει καθόλου το μούτρο. Δηλαδή αν είσαι μια κοντούλα, δεν μπορείς να βάλεις μύτερο. Δεν σε κολακεύει καθόλου. Όμως αν κάνεις καλό outfit, το στυλ είναι ωραίο. Ναι, αλλά... Ίσως να φαίνεται μόνο τον μπροστά. Μπράβο, το μπροστά ναι, το να Ναι. φαίνεται όλο Ναι. το παπούτσι, Γι' αυτό όχι. φορείς αυτά τα παντελόνια για να Μπράβο, για να κρύβεται. φαίνεται μόνο τον μπροστά η μύτη. Πάμε και στο τελευταίο και τελειώνουμε σιγά σιγά. Άλλη μόνο. Αλλά πού θα βγεις με την κοντίν τη φανελούα. Γιατί? Το σακάκι το λατρεύω, το Για θέλω. για ένα ποτό. Το θέλω, άμα βλέπει κάποια εταιρεία που έχει έτσι αυτά τα leather. Εγώ θέλω τη τσέντα. Εγώ θέλω το σακάκι. Να σου πω γιατί το διάλεξα. Ναι. Πολλές φούστες η Μιχαήλ, να θα φορείτε μόνο φούστες. Ναι, ο λόγος που το διάλεξα, η αλήθεια να λέγεται δεν είναι ότι είχε φούστα, εγώ το διάλεξα για το από πάνω μέρος. Ναι, Και ο λόγος είναι επειδή δεν είναι ακόμα κρύο. ναι. Έχει ακόμα εκείνη τη ζέστη που ακόμα φορείς το κοντομανικό. Σεπτέμβριο-Οκτώβριο στην Κύπρο σίγουρα φορείς. Ναι. Οπότε, φορείς εκείνη την μπλούζα, Ναι. φορείς και το κοντό φούστα, γιατί εντάξει, μπορεί να με θέλεις ρε φίλε. Σούπερ σεξι μίνι. Ναι, εγώ θα το έβαζα και με κάλτσο, δηλαδή δεν θα το αφήνα γυμνό το πόδι. Θα το έβλεπα και με καφέ ή μοβ μπότα. Μα μετά πώς ήταν να συνδυάζεται το σακάκι το πάνω μέρος. Μπορείς να με φορήσεις. Ίσως η φούστα να ήταν λάθος χρωματικά. Τι να έβαζε, Τζιν. όχι. Όχι. Μου ταιριάζει με το υπόλοιπο outfit. Εμένα μου αρέσει το jacket, όπως είπα, top, το θέλω. Το jacket είναι τέλειο. Αυτά. Αλλά αν είναι το jacket που έχει τη κουνούα μέσα, Αν τζινό το jacket, όχι, Ναι. εγώ θέλω τζιν που έχουν μέσα. το σκέτο Το το σκέτο, κανονικό. ναι. Ωραίο. Και είναι ωραία σε τούτα τα σακάκια να σου πίσω μια ζωγραφιά, κάτι. Κάμουμε έναν εικόν τώρα στο μυαλό που έχω, που έχει γράμματα. Ναι, κατάλαβα για κατάλαβες ποιον τον Νίκο λες. Αυτές ήταν οι επιλογές μας. Αυτές ήταν. Εντάξει, δεν να μας ακολουθήσουν εμάς. Εμείς είπαμε τι θα μπορούσαμε εμείς να εφορούσαμε. Ναι. Έκαναμε όμως ένα μεγάλο λάθος. Δεν εβάλαμε ένα μόβ, ρε φίλε. Που είναι η τάση για φέτος, το μόβ. Το μόβ. Το χρώμα. Έχουμε το Το εδώ πέρα. μόφ, το σάλιν, στη μέση. Ναι. Θα αφιερώσουμε ένα άλλο επεισόδιο για το μόφ. Ναι, πρέπει να αφιερώσουμε για το μόβ γιατί είναι η τάση για φέτος. Το καλό Ναι. είναι να έχουμε το δαμέ στο background μας. Ναι, αρκετό μόφ. Θα φορούσες μόφ. Εμένα δεν είναι το αγαπημένο μου. Δύσκολα Δεν είναι το συνδυάζεται. αγαπημένο μου, αλλά επειδή μπορείς να με το βάλεις στο σκούρο, μπορεί να βάλεις το ανοιχτό. Μα φθινοποριάζει, είμαστε στο φθινόπωρο. Μπορείς Τα να νύχτα πάει πιο καλοκαιρινό. Μπορείς να κάνεις μια παλέτα που ανοιχτό μέχρι σκούρο. Εμένα τώρα το φθινόπωρο μου αρέσκουν το μαύρο, το καφέ, το Φαίνεται ότι είσαι του μαύρου. Ναι, Και στα podcast. φαίνεται ότι είμαι του μαύρου. Αυτά, Αυτά. Να ξαναπούμε για τα κοσμήματα. ναι. Είναι handmade workshop by Ro. Την ευχαριστούμε για άλλη μια φορά. Μπορείτε να κάνετε τις παραγγελίες σας. Ναι. Να μας γράψουν τι θέλουμε να πούμε στα επόμενα επεισόδια. Να μας Εννοείται. δώσουν καμιά ιδέα. Και Και... τα λέμε την επόμενη φορά. Ναι, Γεια σας.